Καλησπέρα, φίλε. Καλησπέρα, φίλε. Να μιλάω εσένα που δεν έχεις μαλλιά, πώς σε λένε, ρε. Να συνεχίσεις να μιλάς, δεν θα έχεις δόντια εσύ σε λίγο. Έχω ρε. Και 3 χρυσά. Άκου να σε λέω. Εσύ είπες ράδιο προχτές ότι εμείς έχουμε μεγάλο κεφάλι και δεν είμαστε καλοί άνθρωποι, Ποιοι είπα? Για Γεωργία, ρε, Γεωργία. Γεωργιανός είσαι, ρε? Ναι. Να φυλάγομαι δηλαδή. Όχι, ρε φίλε, γιατί εμείς μεγάλο κεφάλι έχω εγώ, μεγάλο κεφάλι. Έχεις δει κανένα Γεωργιανό με το κεφάλι του Αλέν Τελών δηλαδή? Και είπες δεν είμαστε καλοί άνθρωποι, γιατί, τι κάναμε εμείς? Τι κάνετε? Ναι. Αγαθοεργίες. Γιατί εσύ καλύτερος είσαι εδώ Ελλάδα? Μπα, τράπεζα δεν έχω μπουκάρει ακόμα να φάω. Είμαι ακόμα πίσω. Και πού το ξέρουμε? Γιατί οι Έλληνες δεν μπαίνουν τράπεζα? Μπαίνουν και οι Έλληνες. Γιατί είπες έχω μεγάλο κεφάλι εγώ? Σκίστον. Στείλε μου μια φωτογραφία σου. Γιατί είπες έχω μεγάλο κεφάλι, ρε φίλε? Μα Γεωργιανός είσαι, τι θες να έχεις? Εσένα κεφάλι σου δεν έχει μαλλιά, είπα εγώ ποτέ γιατί είσαι έτσι? Να το λες τώρα. Αφού το πω να σε λέω, αφού δεν ξέρω όνομα, ρε. Λέω, αυτό το καλό το παιδί που είναι δίπλα, πώς το λένε, ρε, που έχει? Αυτός έχει μεγαλύτερο κεφάλι από σένα. Πιο μεγάλο κεφάλι, εγώ το ξέρω. Πιο μεγάλο. Και αυτός δικός μας είναι η Γεωργία. Κοκκινεσβίλη λέγεται. Κοκκινεσβίλη δικός μου είναι αυτό, να ξέρει, Κοκκινεσβίλη λέγεται ο φίλος μου. Και σένα να έρθω να βρίσκω, ρε φίλε. Μόνος σου όμως. Ναι, μη φέρεις κανένα όπλο. Και χωρίς καλάσνικο. Δεν έχω ακριβό αμάξι να με κλέψεις, φίλε Γεωργία. Καλάσνικο, βρε φίλε, είναι για σπίτι, δεν είναι για δρόμο, ρε. Ναι. Είναι για λόγο. Άλλο είναι αυτό, ρε. Ναι, για σπίτι, ναι. Ξέρει. Και 3 χρυσά δόντια. Τα δόντια δικά σου είναι από κάνα πεθαμένο τα πήρες. Δικά μου, ρε, πληρώσα, ρε, το πάνω Γεωργία τα φτιάξα. Τι είναι σαν και σένα, ρε, που το δακάκι φορά. Πήγες δηλαδή σε... Συγγνώμη. Πήγες σε Γεωργιανό οδοντίατρο δηλαδή? Ναι. Τι λέτε, καλύτερο έχουμε από εδώ πέρα. Εγώ πάω όποτε πάω πάνω, δικό μου βρίσκω εκεί πέρα. Αυτός ήταν παλιά κουρέας, αλλά δεν έχει σημασία, είναι καλός. Είσαι Θεός, αγαπάω. Ραπτοπουσβίλη. Ήταν κουρέας και έγινε οδοντίατρος μετά. Εντάξει. Να μην λέει έτσι για κεφάλι μας. Εμάς κεφάλι μας είναι λίγο πλάτη, αλλά είναι καλό, δεν είναι μεγάλο πολύ, να ξέρετε. Απορία δική μου τώρα που με θεωρείς δικός. Το λαιμό που το βάζετε, ρε φίλε, και δεν έχεις κανένας λαιμό? Ναι, τον βάζω στη φρουτιέρα όταν πάνε να κοιμηθούν. Λαιμό, ρε φίλε, εμείς δεν έχουμε, γιατί έχει κρύο επάνω. Και κρύωνουν λαιμά μας πολύ και είναι λίγο μέσα, αλλά αυτό... Είναι λόγω που είμαστε από Γεωργία. Άμα ήμασταν από Καμερούν, θα είχαμε μεγάλο λαιμό. Αυτό είναι άλλο. Άμα ήσασταν Καμερούν, θα είχες μεγάλο κεφάλι από το άλλο το κεφάλι. Είσαι αλήτης, Θεούλη. Καλησπέρα. Γεια σου, Τιμούρ. Γεια σου, Τιμούρ.